είναι 181-8, 187 και 7, 189 και 9. Ελάτε λίγο προς τη μέση. Ελάτε λίγο προς τη μέση. Οι επόμενες θέσεις είναι τα εκπαιδευτήρια Δούκα, είναι η Ζωσιδέα Σχολή. Είναι η πρώτη. Και είναι και το πρώτο Θεσσαλονίκη. Δεν μπορώ, γελάμε τον Αλέξανδρο. Έτσι λοιπόν να δώσουμε το φάκελο στην κυρία Γιαννάκου και την απονομή να καλέσουμε να την κάνει ο κύριος Κουμαντάκης, αντιπρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΤΟΣΥ. Να δώσουμε το φάκελο στην κυρία. Θα ήθελα να πω ότι να προσέχετε ποιος θα είναι ο πρώτος, γιατί πέρυσι είχαμε δράματα μέχρι να καταλάβει ο πρώτος ότι κέρδισε. Και είμαστε εδώ για όποιον θέλει να πάρουμε τηλέφωνο πίσω, να πούμε στους υπόλοιπους ότι σίγουρα κερδίσαμε. Ο πρόεδρος το λέει γιατί πέρσι δεν πίστευαν τα τρίκαλα ότι είχαν βγει πρώτα. Και έπρεπε να πούμε και στο τηλέφωνο ότι κερδίσαμε. Βέβαια, εγώ είπα ότι δεν κερδίσαμε. Λοιπόν, ελάτε εσείς όλες από εδώ και όλοι να κάνουμε την απονομή σε όποιον θα είναι. Αν είναι στη Θεσσαλονίκη θα το στείλουμε, έτσι, κύριε Κουμαντάκη, ελάτε. Η Πανίκη είναι και εγώ μαζί, έτσι δεν είναι. Άρα έχουμε το μικρόφωνο και θα ακούσουμε. Ποια θα πάει στις Βρυξέλλες, θέλετε να πάτε? Θέλετε, Θα πάει και. Όλοι συντήνα. Λοιπόν, φαίνεται πως υπάρχει πεδίο δόξης λαμπρών για όλους. Γιατί είπαμε ότι η προσπάθεια και ο κόπος είναι που έχει την τεράστια σημασία και συμμετοχή. Το πρώτο βραβείο εργασίας Ecomobility πηγαίνει στο πρότυπο πειραματικό. συγχαρητήρια. Τι σας άρεσε? Λοιπόν, η τρίτη θέση, το τρίτο βραβείο, φωτογραφία μετά. Λοιπόν, τα εκπαιδευτήρια Δούκα τη δεύτερη θέση. Και βέβαια την πρώτη θέση να έρθει να την πάρει το γυμνάσιο από τη Ζωσιμαία Σχολή. Ελάτε να πάρετε τα βραβεία σας, παιδιά. Τα Γιάννενα, μάλλον η Ζωσιμαία Σχολή είναι η δεύτερη ομάδα από τα Γιάννενα που πάνε στις Βρυξέλλες. Είχε ξαναπάει πριν από 4 περίπου χρόνια, άλλη μια ομάδα. Συγχαρητήρια, παιδιά. Μπράβο σας.